Γεια σας! Τι κάνετε? Εγώ είμαι καλά, ελπίζω και εσείς να είστε καλά. Θέλω να κάνω ένα βίντεο για να σας ευχαριστήσω για τους 5.000 που έχουμε μαζευτεί εδώ στο YouTube. Τηλέφωνο, για που δεν θα χτυπούσα, άλλωστε. Κάνω έναν διαγωνισμό για να σας ευχαριστήσω για τους 5.000 που έχουμε γίνει εδώ. Το αγιο που θα δώσω είναι αυτό εδώ πέρα. Από πίσω είναι high cut και είναι όλη πλάτη έξω. Μόνο που θέλω είναι να πάτε να με ακολουθήσετε στο Instagram και να σχολιάσετε κάτω από τη φωτογραφία που θα ανεβάσω με το διαγωνισμό ότι συμμετέχετε. Το Instagram θα σας το έχω από κάτω. Τον διαγωνισμό θα τον λήξω τέλη Ιουλίου. Πατήστε μου like γιατί με βοηθάει πάρα πολύ και μου δίνει κίνητρα να κάνω βίντεο. Πατήστε μου dislike αν δεν θέλετε να ξαναδείτε τη μούρη μου ποτέ στο YouTube. Θέλω να μου σχολιάσετε από κάτω για το πού θα πάτε στις διακοπές φέτος ή που πήγατε ή που θα πάτε. Εγώ ξέρετε όσοι με ακολουθείτε Instagram ότι πήγα Μαγιόρκα. Θέλετε να κάνω ένα βίντεο που να λέω τις εντυπώσεις μου από Μαγιόρκα και να παραθέσω ότι φωτογραφικό υλικό έχω από εκεί. Γράψτε μου το από κάτω. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ και εκείνους που μου στέλνετε μηνύματα στο Instagram για τα βίντεο και για το τι κάνω και που με ρωτάτε. Survivor βλέπατε, γιατί δεν με νοιάζει αν με πουν άτομο χαμηλής κριτικής σκέψης. Εγώ έβλεπα και ήμουνα φανατισμένη με τον Αγγελόπουλο από την πρώτη στιγμή και τον ψήφισα, ναι. Και τώρα που είπαμε Αγγελόπουλος, ξέρει κάποιος να με διαφωτίσει για το πώς λειτουργεί το Snapchat? Ο Αγγελόπουλος είναι στο Instagram, εγώ είμαι στο Snapchat. Ταιριάζουμε τελικά, έχουμε κάποια κοινά, μήπως να το σκεφτείς? Φιλάκια πολλά. Ελπίζω να μου φαίνεται η μασχάλα λίλα. How are you? Ha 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 ha.